Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο ως εναλλακτικό προϊόν του καπνίσματος είναι μια σαφώς λιγότερο βλαπτική συνήθεια. Όποιος είτε ειδικός είτε μη αναφέρει ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο, ο κίνδυνος από τη χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου πλησιάζει ή είναι ίδιος με το κάπνισμα, έχει απλώς άγνοια, πλήρη άγνοια για το αντικείμενο. Εμείς ως ερευνητική ομάδα του Ωνασίου, με μένα επικεφαλής, με την εμπειρία που έχουμε αποκτήσει έχοντας δημοσιεύσει πάνω από 13 μελέτες τον τελευταίο 1,5 χρόνο σε διεθνή επιστημονικά περιοδικά και παρακολουθώντας την υπόλοιπη βιβλιογραφία, είμαι και ένας από τους συγγραφείς της μοναδικής ανασκόπησης των μελετών ασφαλείας του ηλεκτρονικού τσιγάρου, έχουμε διαπιστώσει ότι όλες οι μελέτες, αυτό είναι ξεκάθαρο, δείχνουν ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο είναι λιγότερο βλαπτικό για τον καπνιστή. Άρα, εκείνοι οι καπνιστές οι οποίοι δεν μπορούν να κόψουν το κάπνισμα με τις μεθόδους τις οποίες γνωρίζουμε μέχρι τώρα, είναι βέβαιο σχεδόν ότι θα έχουν σημαντικές θετικές επιπτώσεις στην υγεία τους από τη χρήση του ηλεκτρονικού τσιγάρου ως υποκατάσταση του καπνίσματος. Σαφώς και θεωρούμε ότι ο καλύτερος τρόπος είναι να διακοπεί πλήρως το κάπνισμα χωρίς τη χρήση κάποιου υποκατάστατου του προϊόντος, αλλά από τη στιγμή που τα μέχρι τώρα φαρμακευτικά μέσα αποτυχάνουν στις περισσότερες των περιπτώσεων, για αυτούς τους χρήστες είμαστε ηθικά υποχρεωμένοι να τους προσφέρουμε ένα εναλλακτικό προϊόν όπως το ηλεκτρονικό τσιγάρο, που έχει σαφώς λιγότερες βλαπτικές συνέπειες για την υγεία τους. Λοιπόν, σήμερα είμαστε στην ευχάριστη θέση να ανακοινώσουμε τα αποτελέσματα ενός μεγάλου ερευνητικού προγράμματος, το οποίο έχει ουσιαστικά αναλύσει σε συνεργασία του Τμήματος Βιοχημίας του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας και του Τμήματος Ιατρικής της Κρήτης, στο Εργαστήριο Τοξικολογίας, 2.000 περίπου υγρά ηλεκτρονικού τσιγάρου τα τελευταία 2 χρόνια, τα οποία αναλύθηκαν, ταξινομήθηκαν και βρέθηκε ότι κανένα από αυτά δεν είχε ουσίες επικίνδυνες για την υγεία και για το περιβάλλον. Το σημαντικό είναι το εξής, ότι από όλα αυτά τα υγρά που κυκλοφορούν στην Ελλάδα θα πρέπει ο πολίτης, ο καταναλωτής, να ζητά τα απαραίτητα πιστοποιητικά, διότι ένα μικρό μέρος από τα υγρά τα οποία κυκλοφορούν στη χώρα έχουν τα νόμιμα και αντίστοιχα πιστοποιητικά. Επομένως, μπορεί εμείς να έχουμε αναλύσει 2.000 δείγματα, αλλά τα δείγματα τα οποία κυκλοφορούν στη χώρα είναι πολύ περισσότερα και γι' αυτό θα πρέπει ο πολίτης να είναι πάρα πολύ προσεκτικός. Η εξέταση των υγρών, τα οποία χρησιμοποιούνται για το ηλεκτρονικό τσιγάρο, είναι μια απαραίτητα διαδικασία για την προστασία του καταναλωτή, διότι τα υγρά αυτά θα πρέπει να είναι ελεγμένα ώστε να είναι ασφαλή για αυτόν.